Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Ιρένα Γεωργίου, είμαι από την Κύπρο, από τη Λεμεσό. Είμαι αρχιτέκτονας, εργάζομαι μαζί με τα αδέρφια μου σε οικογενειακές επιχειρήσεις. Πέρσι το 2012, τον Δεκέμβριο του 2012, γνώρισα την EM Goltex. Την ευχαριστώ πολύ γιατί επένδυσα στο χρυσό χωρίς να το σκεφτώ. Στη συνέχεια, τον Τρίτο του 2013, αποφάσισα να το δω επαγγελματικά. Γιατί έμαθα να δουλεύω με την οικογένειά μου, με ομάδα, με ανθρώπους δίπλα μου και να βοηθώ ανθρώπους. Βοήθησα ανθρώπους να έχουν έναν έξτρα εισόδημα και μάλιστα από τη γερμανική οικονομία, που τώρα, όπως ξέρουμε, η κυπριακή οικονομία έχει κάποιο πρόβλημα. Βοήθησα ανθρώπους που είναι άρρωστα, ανθρώπους που θέλουν έναν έξτρα εισόδημα, ανθρώπους που θέλουν να κάνουν μια νέα επιχείρηση, επιχειρηματίες, ανέργους και πολλά άλλα άτομα που ήθελαν να επενδύσουν στο χρυσό. Είμαι περήφανη γιατί η ομάδα μου αποτελείται από 1.300 άτομα. Μετά από μένα έχουν μπει 15 άτομα στον πόνους ηγεσίας και η EM Goltex έχει δώσει 500.000 euro σε επενδυτές μου. Σας ευχαριστώ και ευχαριστώ EM Goltex και μαζί σίγουρα θα έχουμε ακόμα μια συνεργασία για πάρα πολλά χρόνια. Ευχαριστώ πολύ. Γεια χαρά.